Ιουνίου 1991. Νέοι δόκιμοι έρχονται αξιωματικοί με τις ευλογίες της Εκκλησίας, την παρουσία των εκπροσώπων της πολιτικής και της στρατιωτικής ηγεσίας και κάτω από τη σκέπη της έδωσης σημαίας μας ονομάζεται σήμερα δόκιμοι έρχονται αξιωματικοί. Η σημερινή ημέρα είναι ξεχωριστή για σας και θα αποτελεί σταθμό της ζωής σας. Από τη στιγμή αυτή ανήκετε στο τυπημένο σώμα των Ελλήνων αξιωματικών και να λαμβάνετε τη σκητάλη να συνεχίσετε τον ιερό αγώνα για την ακεραιότητα και το μεγαλείο της πατρίδας μας. Είναι εξαιρετικά μεγάλη, αλλά και οι ευθύνες που επομίζεστε πολλές και απαιτούν συνεχή προσπάθεια για να ανταποκριθείτε στις υποχρεώσεις σας. Σε λίγες ημέρες θα παρουσιαστείτε στις μονάδες σας και θα αναλάβετε ως μικροί ηγείτορες την αποστολή και την ευθύνη να διαμορφώσετε σε αρίστους στρατιώτες και άξιους μαχητές τους νέους που η πατρίδα θα σας εμπιστευτεί, οι οποίοι αποτελούν όπως και εσείς το μέλλον και την ελπίδα του έθνους μας. Για να πετύχετε σε αυτή την εθνική αποστολή, πρέπει πρώτα απ' όλα να είστε εσείς οι ίδιοι άριστοι και να αποτελείτε κάθε στιγμή το ζωντανό παράδειγμα για μίμηση. Η εκπαίδευσή σας έδωσε όλα τα εφόδια που είναι αναγκαία για να ανταποκριθείτε στο έργο σας. Σε εσάς απομένει να τα αξιοποιήσετε και να τα βελτιώσετε. Τούτο θα επιτύχετε με τη συνεχή μελέτη και πιστή τήρηση των στρατιωτικών κανονισμών και διαταγών, το αδιάκοπο ενδιαφέρον και ανησυχία για την εξαίρεση της αποστολής σας προς την πατρίδα. Οι δύο αυτές αρετές πρέπει να κοσμούν κάθε σεμνό και ανδρείο μαχητή. Να επιδιώκετε δε να τους οπισάτε στους υφισταμένους σας. Να μείνετε σταθερά αφοσιωμένοι στο καθήκον σας και προσιλωμένοι στην αποστολή του στρατού μας, όπως καθορίζεται από το Σύνταγμα και τους στρατιωτικούς κανονισμούς. Να είστε πάντοτε πειθαρχικοί προς τους ανωτέρους σας και να πατείτε στο ίδιο και στους κατωτέρους σας. Η ενσυνείδητη πειθαρχία αποτελεί το θεμέλιο λύσεως του στρατού. Να είστε τίμοι, ειλικρινείς, ενσυνείδητοι, δίκαιοι και υπεύθυνοι ηγείτορες. Και σε άρρωστη κατάσταση. Να εντιμήστε ότι τα πραγματικά δυσβάστατα κονδύλια από την πατρίδα μας διαθέτει για το στρατό θα προσφέρει πρόθυμα από το στέλνημά του ελληνικός λαός και εμείς όλοι οι στρατευμένοι έχουμε υποχρέωση προς αυτό να τα αξιοποιούμε κατά τον καλύτερο τρόπο. Να εγκομμένετε με καρτερία τους σκόπους και τις θερήσεις και να μην αποσταρρύνεστε από τις ευκολίες που να συναντήσετε κατά την εκτέλεση των καθηκόντων σας. Να έχετε πάντοτε στο βυθό των πράξεων και το σκέψεών σας στον Μάρτιο που ήδη έχετε δώσει ως έντια στρατηγική. Εμείς έχουμε ιερή υποχρέωση σήμερα να διατελέσουμε αναλύωση αυτή την πνευματική και ηθική παρακαταθήκη. Τέλος, να σκέφτεστε και να ενεργείτε πάντοτε μέσα στα πλαίσια της δημοκρατικής νομιμότητας. Γίνετε πιστοί στο δημοκρατικό μας πολίτες μας που στηρίζεται στην αρχή της λαϊκής κυριαρχίας. Ζήτω ο κρατός! Ταξίαρχος Μιχαήλ Δάκης, διοικητής. Θέατε του Κουμαριλάκη Κωνσταντίνος. Θέατε του Κούμπας του Πατού Πανανάσεως. Θέατε του Ζαγάρη Τηλιανός.